Σήμερα είναι μια σημαντική μέρα. Όχι μόνο γιατί είναι τα γενέθλιά μου και κλείνω 38 σήμερα, αλλά και γιατί πριν από 76 χρόνια, το 1941, ο παππούς μου, με την παραγωγή ελαιολάδου του, τέτοια εποχή και την ίδια ηλικία, φόρτωνε το καΐκι του με την παραγωγή του ελαιολάδου ενώ νύχτωνε. Τραβούσε για τον Άγιο Όρος για να ανταλλάξει το πιο πολύτιμο αγαθό που είχε. Για να το ανταλλάξει για πολύτιμα τρόφιμα. Για να συντηρήσει την οικογένειά του, τα παιδιά του, τα 5 παιδιά του και την γυναίκα του. Εάν οι Γερμανοί τον πιάνανε, μπορούσαν να τα πάρουν όλα. Ή χειρότερα να τον σκότωναν. Εάν γινόταν αυτό, τότε ο πατέρας μου να μην είχε μπορέσει να επιβιώσει, να είχε πεθάνει της πείνας, ας πούμε, την εποχή αυτής και να μην είχε πάει να σπουδάσει ιατρική και να μην μπορούσε να βοηθήσει τόσους ανθρώπους. Και εγώ σήμερα δεν θα ήμουν μπροστά σας, μιλώντας σε εσάς σήμερα. Γι' αυτό κάθε μέρα είναι δώρο. Ό,τι και να κάνετε, πρέπει να έχει έναν σκοπό για ένα καλύτερο αύριο. Πρέπει να δημιουργήσετε αξίες, είτε κοινωνικές αξίες, είτε περιβαλλοντικές αξίες, είτε ηθικές αξίες. Ό,τι και να κάνετε, μπορείτε να θεωρήσετε ότι μερικά πράγματα είναι σήμαντα, αλλά και σε αυτά πρέπει να δημιουργήσετε αυτές τις αξίες στις προσπάθειές σας για να σας καθοδηγήσουν στο μεγαλύτερο σκοπό σας. Φυσικά, μπορείτε να αλλάξετε στην πορεία αυτή, να αλλάξετε ή να μην το έχετε βρει ακόμα το σκοπό σας. Αλλά δεν πειράζει, μην ελπίζεστε. Πολλούς ανθρώπους που ξέρω εγώ βρήκαν το σκοπό τους πολύ αργότερα στη ζωή. Και γι' αυτό, τι μπορείτε να κάνετε τώρα? Μπορείτε να κάνετε κάτι. Ρωτήστε μέσα σας βαθιά, να ψάξετε, να ρωτήσετε τι μπορώ να κάνω σε 5 χρόνια, τι βλέπω να κάνω σε 10 χρόνια, σε 20 χρόνια. Μπορώ να κάνω κάτι ή να κάνω κάτι, να δημιουργήσω μια αξία και να αλλάξω τον κόσμο ή να είμαι μέτριος για πάντα. Γι' αυτό μου αρέσει το απόσπασμα από τον Γκάντι που λέει ότι μπορούμε όλοι μας να κάνουμε αυτή την αλλαγή στον κόσμο. If we could change ourselves, the tendencies of the world would also change. As a man changes his own nature, so does the attitude of the world change towards him. We need not wait to see what others do. Με άλλα λόγια, εσείς πρέπει να είστε η αλλαγή που θέλετε στον κόσμο. Μην περιμένετε τους άλλους να γίνει αυτή η αλλαγή. Εγώ γεννήθηκα στην Αμερική και μεγάλωσα εκεί. Και επέστρεψα στη Νέα Ιορκή και επέστρεψα στην Ελλάδα όταν ήμουν 12 χρονών με την οικογένειά μου. Εγώ πάντα ήθελα να αλλάξω, να κάνω διαφορά στην κοινωνία. Και γι' αυτό πήγα να σπουδάσω στην νομική, στην Αγγλία και στην Αμερική. Ήθελα να πολεμήσω για τον άνθρωπο και την δικαιοσύνη. Εκεί ήταν η πρώτη φορά στη νομική σχολή που κατάλαβα τι σημαίνει να δημιουργήσεις αξίες μέσω της συνεργασίας. Εγώ και ένας φίλος μου ιδρύσαμε μια οργάνωση, το Book Society, που παίρναμε βιβλία χρησιμοποιημένα και το δίνουμε σε φοιτητές που δεν είχαν την οικονομική άνεση να αγοράσουν καινούργια βιβλία. Και αυτή ήταν η πρώτη επαφή μου με την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Και ούτε καν το ήξερα. Τι σημαίνει όμως η κοινωνική επιχειρηματικότητα? Για μένα ο καλύτερος ορισμός το δίνει το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ, που λέει να θερμαστεί με τις κοινωνικές και περιβαλλοντικές δραστηριότητες της εταιρείας με επιχειρηματικούς σκοπούς και αξίες. Αλλά τι ρόλο παίζει σε μια καπιταλιστική κοινωνία η κοινωνική επιχειρηματικότητα? Γιατί είναι τόσο σημαντική? Τα τελευταία 20 χρόνια ζούμε σε ένα ταχαίως μεταβαλλόμενο περιβάλλον. Η τεχνολογία εξελίσσεται πολύ γρήγορα και ο κόσμος σας γύρω κατερραίει. Ένα πρόβλημα που υπάρχει είναι ο υπερπληθυσμός. Σήμερα ζουν 7,1 δις άνθρωποι στη Γη. Τα τελευταία 100 χρόνια
είχε αλλάξει από 1,5 στα 6,1 δισεκατομμύρια άνθρωποι. Και αυτό το πρόβλημα δημιούργησε το επόμενο πρόβλημα, που είναι το φαινόμενο της ανισότητας των οικολογικών και φυσιολογικών πόρων. Βλέπουμε ότι το 1/5 του πληθυσμού έχει στα χέρια του 74,1% των φυσιολογικών πόρων αυτών, ενώ η φτωχή, το 1/5 το κάτω, έχει μόνο 1,5% στα χέρια τους αυτών των πόρων. Η αποψήλωση. Το 2015 υπήρχαν 3 εκατομμύρια δέντρα στη γη. Παρόλο που ακούγεται αυτό καλό, βλέπουμε ότι κόβονται περίπου 15 δισεκατομμύρια δέντρα κάθε χρόνο. Και αν παίρνουμε όλα τα δεδομένα μαζί, βλέπουμε ότι τα δάση μας συρρικώνονται με 10 δισεκατομμύρια δέντρα το χρόνο. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε πώς μπορούμε να δούμε την αξία μας στην κοινωνία μας. Γι' αυτό είναι ο σημαντικός ο ρόλος που παίζει η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Αλλά λέτε, πώς μπορείτε να δημιουργήσετε μια κοινωνική επιχείρηση? Ποια είναι η μεθοδολογία? Τι χρησιμοποιήσω εγώ? Για μένα είναι η καλύτερη μεθοδολογία που υπάρχει. Είναι που λέγεται το BIB μεθοδολογία. Το BIB σημαίνει Business, Impact και Brand. Το business είναι τι θέλεις να κάνεις και γιατί. Δεν σημαίνει αυτό να δημιουργήσεις εσύ το παραδοσιακό business plan, αλλά τι μπορείς να δώσεις εσύ στην κοινωνία και τι μπορεί να πάρει από σένα. Ένα καλό παράδειγμα είναι το Hand in Hand Sustainable Shops. Αυτή η επιχείρηση το 2011 ιδρύθηκε από ένα ζευγάρι. Είδαν ότι 5 εκατομμύρια ανθρώπους πεθαίνανε μέσω της έλλειψης καλής υγιεινής και καθαρό νερό. Είδαν ότι μπορούν να μειώσουν αυτό το αριθμό κατά 50% λόγω καλής υγιεινής. Δημιουργήσαν αυτή την εταιρεία. Για κάθε σαπούνι που πουλάνε, δίνουν άλλο ένα σαπούνι σε φτωχές περιοχές για να καταπολεμήσουμε αυτό το πρόβλημα. Το δεύτερο είναι το impact. Τι και πόση αξία δημιουργείς. Πρέπει να δημιουργήσεις και να δείξεις μέσω την επιχειρηματικότητα ολύνεις προβλήματα. Πρέπει να είσαι και αποτελεσματικός και να το δείξεις αυτό και, για αυτό που κάνεις και προτείνεις. Ένα καλό παράδειγμα σε αυτό είναι η οργάνωση του Charity Water, που δίνουν τώρα πλέον σε εκατομμύρια ανθρώπους σε όλη τη γη, αλλά σε φτωχές περιοχές, καθαρό νερό και σώζουν ζωές. Και το τελευταίο είναι το brand. Το brand δεν είναι η ετικέτα σου μόνο, αλλά είναι όλη η ταυτότητά σου. Τι σημαίνει, ας πούμε, η ταυτότητα? Είναι, ας πούμε, το τι κάνεις, το πώς μπορείς να δημιουργήσεις και να δημιουργήσεις αυτή την κοινωνικό σκοπό και να το φέρνεις προς τα έξω. Πρέπει επίσης να φτιάξεις ένα δίκτυο. Το δίκτυο σου, αυτό είναι πολύ σημαντικό, από σημαντικούς ανθρώπους και παράγοντες. Γιατί αυτό το δίκτυο θα σου δώσει την αξιοπιστία να λύσεις και να βρεις το στόχο σου προς τον κόσμο. Και εγώ πώς εφάρμοσα αυτή το BIB μεθοδολογία στη δική μου ιστορία. Η δική μου ιστορία είναι μια ιστορία 3 γεννών οικογενειακής παράδοσης, εξέλιξης και αγάπης. Εγώ επέστρεψα από την Αμερική για δεύτερη φορά για να συνεχίσω αυτό που έκανε ο παππούς μου, που ξεκίνησε ο παππούς μου και συνέχισε ο πατέρας μου, την ελιά και το ελαιόλαδο. Και έτσι γεννήθηκε το Evo 3 Olive Farms. Αλλά λέτε, τι διαφορετικό έχω εγώ σε όλες τις άλλες επιχειρήσεις στο τομέα αυτό. Εγώ πάντα είχα το σκοπό να δημιουργήσω μια κοινωνική επιχείρηση. Να δημιουργήσω μια αξία πάνω από το κέρδος μόνο. Και έτσι έγινε. Δημιουργήσαμε τον κοινωνικό σκοπό μας, που ήταν ο κύκλος, πλήρης κύκλο που ήθελα να δημιουργήσουμε. Με τη βάση να προστατεύουμε το περιβάλλον.
Αυτός ο κύκλος έχει 3 βάσεις. Παίρνουμε από την ελιά, πηγαίνουν στο χέρι των καταναλωτών μέσω του προϊόντος μας και πίσω στο έδαφος που φυτεύουμε ένα δέντρο. Άρα, ο κοινωνικός σκοπός μας είναι για κάθε προϊόν που πουλάμε, φυτεύουμε ένα δέντρο σε μια απεψηλωμένη περιοχή στην Αφρική και στην ΑΕΤ. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να φτιάξει συνεργασίες με ανθρώπους και οργανώσεις που μπορούν να προωθήσουν αυτό το κοινωνικό σκοπό για την επιχείρησή σου. Εμείς βρήκαμε την Eden Reforestation Projects. Με τη συνεργασία με την Eden, εμείς μπορούσαμε να βοηθήσουμε τους ανθρώπους και το περιβάλλον που το χρειάζονται. Δώσουμε αυτή την αξία μέσω του κοινωνικού σκοπού και τη συνεργασία αυτή. Αλλά είδαμε μέσω της συνεργασίας επίσης ότι δεν ήταν μόνο αυτός ο όφελος που πήραμε. Είδαμε επίσης ότι αποκαταστήθηκαν οι βιότοποι. Επίσης, ότι είδαμε η γεωργική γη να γίνεται έφορη ξανά. Μετά, είδαμε ότι οι ντόπιοι άνεργοι ήθελαν να προστατεύσουν τα δάση τους ξανά. Μέσω το επιπλέον εισόδημα που παίρνανε, μπορούσαν να μην αφήνουν τα παιδιά τους να δουλεύουν, άρα μειώθηκε η παιδική εργασία. Επίσης, είδαμε ότι συντηρούσαν τα παλιά τα σχολεία και χτίζαν καινούρια για τα παιδιά τους. Και επίσης, τέλος, μειώθηκε η εμπορία ανθρώπων. Όλα αυτά γίνονται με ένα απλό πράγμα, το φυτεύοντας ενός δέντρου. Είμαστε χαρούμενοι να πούμε τώρα ότι έχουμε φυτέψει πάνω από 10.500 δέντρα και έχουμε δημιουργήσει πάνω από 100 εργάσιμες μέρες για τους ντόπιους. Και αυτό μεταδόθηκε, με την έννοια ότι μπορούσαμε να κάνουμε και άλλα μέσα στις επιχειρήσεις μας. Συνεργαζόμαστε τώρα πλέον με το Συνεταιρισμό Γυναικών Παρακύλων Λέσβου, που φτιάχνουμε γνήσια και καινότομα προϊόντα, όπως την μερμελάδα ελιάς με καϊνάρι, που έχει γίνει ένα επιτυχές εξαγωγικό προϊόν στην Αμερική. Με αυτή τη συνεργασία δίνουμε επίσης στις γυναίκες αυτές ένα συμπληρωματικό σημαντικό εισόδημα. Επίσης, γίνομαι μέλος του UN Global Compact και πρόσφατα έχουμε δημιουργήσει μια πρωτότυπη και πολύτιμη συνεργασία με το AACR, που είναι το American Association for Cancer Research, που δίνουμε 25 cents για κάθε προϊόν που πουλιέται στις αμερικάνικες πωλήσεις. Είμαστε τώρα αυτή τη στιγμή σε συζητήσεις να δημιουργήσουμε και μια ερευνητική συνεργασία με επίκεντρο τη διατροφή και το καρκίνο. Βλέποντας πρακτικά τα αποτελέσματα που μπορεί να έχει το ελαιόλαδο κατά το καρκίνο. Και έτσι εμείς εφαρμόσουμε το BIB στην εταιρεία μας. Αλλά θέλω να ξαναρωτήσω, γιατί είναι σημαντική η κοινωνική επιχειρηματικότητα. Γιατί, για το απλό λόγο ότι συνδέει τους ανθρώπους με την κοινωνία για να λύσουν προβλήματα που μας πλήγουν. Εμείς δεν πουλάμε μόνο ένα προϊόν, αλλά και είναι μια ιδεολογία που πιστεύουμε. Το κάνουμε για την οικογένεια, το κάνουμε για την κοινότητα, το κάνουμε για την παράδοση. Αυτή είναι η πραγματική μας ταυτότητα. Και θέλω να επανέλθω πίσω στην ιστορία αυτή, για το ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Εμείς το κάνουμε μέσω της προστασίας του περιβάλλοντος. Το κάνουμε μέσω της καταπολέμησης της φτώχειας. Το κάνουμε μέσα στην συνεργεία και τη συνεργασία. Με ένα απλό πράγμα, την ελιά. Εσείς μπορείτε να δημιουργήσετε αυτή την αξία και αυτό το όφελος. Απλώς πρέπει να το βρείτε. Αυτή είναι το σημαντικό κομμάτι που να δημιουργήσετε αυτή την κοινωνική επιχειρήση. Και με αυτόν τον τρόπο να ρισκάρετε για αυτό που αγαπάτε και με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να διαταράξετε τις λειτουργίες της παραδοσιακής επιχείρησης κάνοντας μια κοινωνική επιχείρηση. Και θέλω να σας αφήσω με ένα απόσπασμα δικό μου. Σε ό,τι κάνετε, σε κάθε φάση της ζωής σας, ρωτήστε τον εαυτό σας. Μπορείτε να κάνετε κάτι που θα σας αφήσει αυτό το μέρος, το κόσμο που ονομάζεται σπίτι, σε μια καλύτερη κατάσταση από ό,τι το βρήκατε.
Εάν η απάντηση είναι ναι, τότε μπορείτε να κοιμηθείτε ήρεμα, γνωρίζοντας ότι έχετε δημιουργήσει αυτό το πολύτιμο, η πολύτιμη και οφείλιμη αξία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.